Το φαρμακείο του Θεού. Και είπε ο Θεός: πρώτα να χωριστεί το αλμυρό νερό από το γλυκό. Δημιούργησε την ξηρά, φύτεψε έναν κήπο, έφτιαξε ζώα και ψάρια, όλα πριν από τη δημιουργία του ανθρώπου. Τα έφτιαξε και με την προϋπόθεση ότι τα έχουμε ανάγκη πριν γεννηθούμε. Αυτά είναι τα καλύτερα και πιο ισχυρά όταν τρώγονται ομά. Είμαστε όμως αργοί μαθητές. Ο Θεός μας άφησε μεγάλη ιδέα για το ποια τρόφιμα βοηθούν πιο συγκεκριμένο μέρος του σώματός μας. Το φαρμακείο του Θεού. Καταπληκτικό. Μία φέτα καρότο μοιάζει με το ανθρώπινο μάτι. Η διατομή του εμφανίζει γραμμές που μοιάζουν σαν την ήριδα του ανθρώπινου ματιού. Και ναι, η επιστήμη αποδεικνύει ότι τα καρότα ενισχύουν σε μεγάλο βαθμό τη ροή του αίματος και τη λειτουργία των ματιών. Η ντομάτα έχει 4 χώρους και είναι κόκκινη. Η καρδιά έχει 4 χώρους και είναι κόκκινη. Όλες οι έρευνες δείχνουν ότι οι ντομάτες είναι φορτωμένες με λικοπένιο και πράγματι διατηρούν καθαρή την καρδιά και είναι τροφή για το αίμα. Ένα τσαμπί σταφύλια έχει το σχήμα της καρδιάς. Κάθε σταφύλι μοιάζει με ένα κύτταρο του αίματος και όλες οι έρευνες δείχνουν σήμερα πως τα σταφύλια είναι δυναμική τροφή για την καρδιά και το αίμα. Ένα καρύδι μοιάζει με μικρό εγκέφαλο, με αριστερό και δεξί ημισφαίριο, με άνω και κάτω παρεγκεφαλίδα. Ακόμα και οι ρητίδες, οι διπλώσεις του καρυδιού, είναι ακριβώς όπως ο νεοφλοιός του εγκεφάλου. Γνωρίζουμε τώρα ότι τα καρύδια βοηθούν να αναπτυχθούν περισσότερες από 3 δωδεκάδες νευροδιαβιβαστές για τη λειτουργία του εγκεφάλου. Τα φασόλια θεραπεύουν και βοηθούν στη διατήρηση της λειτουργίας των νεφρών. Και ναι, μοιάζουν ακριβώς όπως τα ανθρώπινα νεφρά. Σέλινο, μποκ τσόι, ραβέντι και άλλα πολλά μοιάζουν ακριβώς όπως τα οστά. Αυτά τα τρόφιμα απευθύνονται συγκεκριμένα στη δύναμη των οστών. Τα οστά έχουν 23% νάτριο και τα τρόφιμα αυτά έχουν 23% νάτριο. Αν δεν έχετε αρκετό νάτριο στη διατροφή σας, το σώμα τραβά από τα οστά, οπότε γίνονται αδύναμα. Αυτές οι τροφές τροφοδοτούν τις σκελετικές ανάγκες του σώματος. Αβοκάντο, μελιτζάνες και αχλάδια έχουν στόχο την υγεία και τη λειτουργία της μήτρας και του τραχύλου της γυναίκας και μοιάζουν ακριβώς με αυτά τα όργανα. Η σημερινή έρευνα δείχνει ότι όταν μία γυναίκα τρώει ένα αβοκάντο την εβδομάδα, αυτό εξισορροπεί τις ορμόνες, αποφεύγοντας ανεπιθύμητο βάρος κατά την κύηση και αποτρέπει καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Και πόσο βαθιστόχαστο είναι αυτό! Παίρνει ακριβώς 9 μήνες για να αναπτυχθεί ένα αβοκάντο, από άνθος σε ώριμο φρούτο. Υπάρχουν πάνω από 14.000 φωτολιτικά χημικά συστατικά σε ένα από αυτά τα τρόφιμα. Η σύγχρονη επιστήμη έχει μελετήσει περίπου 141 μόνο από αυτά. Τα σίκα είναι γεμάτα από σπόρους που μοιάζουν με τα σπερματοζωάρια. Τα σίκα αυξάνουν την κινητικότητα του σπέρματος των ανδρών και αυξάνουν τον αριθμό των σπερματοζωαρίων, θεραπεύοντας έτσι τη στηρότητα των ανδρών. Οι γλυκοπατάτες μοιάζουν με το πάγκρεας και πράγματι ισορροπούν το γλυκαιμικό δείκτη των διαβητικών. Οι ελιές βοηθούν την υγεία και τη λειτουργία των οοθικών. Πορτοκάλια, grapefruit και άλλα σπυριδοειδή φρούτα μοιάζουν ακριβώς με τους μαστούς των γυναικών και πραγματικά βοηθούν την υγεία του στήθους και την κυκλοφορία της λέμφου μέσα και έξω από το στήθος. Τέλος, τα κρεμμύδια μοιάζουν με τα κύτταρα του σώματος. Η σημερινή έρευνα δείχνει ότι τα κρεμμύδια βοηθούν σαφώς στην απομάκρυνση των υπολειμμάτων που προέρχονται από τα κύτταρα του σώματος. Παράγουν ακόμη και τα δάκρυα που πλένουν τα επιθυλιακά στρώματα των ματιών. Ένας σύντροφος εργασίας στο σκόρδο επίσης βοηθά στην εξάλειψη των αποβλήτων και των επικίνδυνων ελευθέρων ριζών από το σώμα. Εμπιστευτείτε λοιπόν το φαρμακείο της φύσης.